Φίλες και φίλοι της Φορμίδια τηλεόρασης, καλό σας απόγευμα. Απόψε, στην εκπομπή Ιστορίας και Πολιτισμού, θα κουβεντιάσουμε για την αμπελοκαλλιέργεια στη Ραψάνη. Προς το σκοπό αυτό έχω καλέσει και δέχτηκε με χαρά την κυρία Ευαγγελία Βλαχοστέριου, η οποία θα μας μιλήσει για την αμπελοκαλλιέργεια στη Ραψάνη σύμφωνα με τα όσα συνέλεξε στην πορεία της ερευνάς της. Η κυρία Βλαχοστέριου είναι συνταξιούχος φιλόλογος και φυσικά αυτή την εποχή είναι γραμματέας του Μορφωτικού Συλλόγου της Ραψάνης. Κυρία Βλαχοστέριου, καλώς ήρθατε στη σημερινή μου εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου απευθύνατε. Οφείλω να πω ότι εδώ βρίσκομαι ως γραμματέας του Μορφωτικού Συλλόγου Ραψάνης και η αφορμή για την συνάντησή μας ήταν το κείμενο που βρήκατε στο Θεσσαλικό ημερολόγιο, το οποίο φυσικά προέκυψε μέσα από πολλές δραστηριότητες του Μορφωτικού Συλλόγου, που θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Ναι, θα ήθελα βέβαια πρώτα να πούμε ότι δεν είναι ένα κείμενο αλλά δύο, τα οποία βρήκα στο Θεσσαλικό ημερολόγιο. Παρουσιάζουν πάρα πολύ ενδιαφέρον, φίλες και φίλοι, και σκέφτηκα πως θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Διανύουμε μια περίοδο κατά την οποία, αφού έχουμε φάει αρκετά σταφύλια από τον Αύγουστο και γευτήκαμε όλα τα είδη που παράγονται στην περιοχή μας και όχι μόνον, σκέφτηκα ότι τώρα πια που αρχίζει ο τρίγος, και θα μας πει ακριβώς η κυρία Βλαχοστέριου πώς γίνεται αυτό, πόση χαρά παίρνουν οι άνθρωποι στον τρίγο, και εμείς εδώ θα καλύψουμε όσο γίνεται περισσότερο την αμπελοκαλλιέργεια από την αρχή μέχρι την συγκομιδή, γιατί σας επιφυλάσσω μια έκπληξη. Μετά, όταν πια θα τελειώσει η ζύμωση, θα ολοκληρωθεί η ζύμωση του κρασιού, θα προσκαλέσω κάποιους άλλους ανθρώπους οι οποίοι θα μας μιλήσουν για την εμφιάλωση του κρασιού και για το πόσο πολύτιμο είναι αυτό. Σήμερα θα μεθύσουμε με ίνο πνεύματος που θα μας φτάσει μέχρι την παραγωγή του κρασιού. Δεν ξέρω, κυρία Βλαχοστέριου, αν θα προτιμούσατε να ξεκινήσουμε τη σημερινή μας εκπομπή από τον Πολιτιστικό Σύλλογο. Να δώσουμε μια τιμή σε αυτό το οποίο κάνετε εκεί στη Ραψάνη. Ναι. Ο Μορφωτικός Σύλλογος Ραψάνης δραστηριοποιείται, όπως λέει και το όνομα, φυσικά στη Ραψάνη. Δεν είναι ο μοναδικός σύλλογος. Στη Ραψάνη υπάρχει και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Γυναικών, υπάρχει η Βιβλιοθήκη της Ραψάνης, υπάρχει το πρόγραμμα αυτοβοήθειας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Υπάρχουν δηλαδή αρκετοί φορείς οι οποίοι στοχεύουν και δημιουργούν πολιτιστικά γεγονότα στη Ραψάνη, ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες που υπάρχει και πολύ περισσότερος κόσμος. Γιατί η Ραψάνη, να μην ξεχνάμε ότι είναι παραθεριστικό χωριό, ανέκαθεν ήταν παραθεριστικό χωριό, πριν τον πόλεμο και ιδιαίτερα μετά τον πόλεμο, πάρα πολλοί ερχόταν από Θεσσαλονίκη, από Αθήνα, από Λάρισα, να μείνουν τους καλοκαιρινούς μήνες, διότι λόγω του κλίματος αντιμετώπιζαν τα διάφορα προβλήματα υγείας που είχαν. Σήμερα η Ραψάνη πόσους τουρίστες, ας πούμε, πόσους παραθεριστές μπορεί να δεχθεί το καλοκαίρι και πόσους κατοίκους έχει, μόνιμους? Οι μόνιμοι κάτοικοι τώρα με την τελευταία απογραφή πρέπει να είναι γύρω στους 500, αν δεν κάνω λάθος. Το καλοκαίρι βέβαια είναι πάρα πολύ. Μπορεί να φτάσει και τους 1.500 και τους 2.000 επισκέπτες και μόνιμοι. Αυτοί που έχουν τα σπίτια τους ήδη και μένουν εκεί πέρα, και οι άλλοι βέβαια οι οποίοι έρχονται όταν γίνονται οι διάφορες εκδηλώσεις από όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους που σας είπα. Δηλαδή τους δύο καλοκαιρινούς μήνες, Ιούλιο και Αύγουστο, υπάρχει πολύ μεγάλη δραστηριότητα από εκδηλώσεις, πάρα πολλές εκδηλώσεις.
Και έρχεται κόσμος ο οποίος έρχεται, παρακολουθεί και φεύγει. Παρακολουθεί και φεύγει. Έρχεται από τα παράλια, έρχεται από τη Λάρισα, έρχεται από όπου παίρνει, ενημερώνεται ότι υπάρχουν οι εκδηλώσεις αυτές. Υπάρχει η ιστοσελίδα του Μορφωτικού Συλλόγου και το Facebook που ανακοινώνει. Υπάρχει η ιστοσελίδα και επίσης το Facebook της Βιβλιοθήκης Ραψάνης, του Συλλόγου Γυναικών. Όλα αυτά δίνουν στη δημοσιότητα κάθε φορά τις εκδηλώσεις που πρόκειται να γίνουν, οπότε ο κόσμος ενημερώνεται και φυσικά όλα οι εφημερίδες, ναι, τα μέσα. Και όσοι δεν έχουν δικό τους κατάλημα, πού μπορούν να κινηθούν? Εδώ υπάρχει πρόβλημα. Η Ραψάνη δεν έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει πάρα πολύ κόσμο. Υπάρχει ένας ξενώνας, υπάρχουν και κάποια άλλα δωμάτια στα οποία μπορεί να μείνει, αλλά όχι, δεν μιλάμε για διανυκτερεύσεις πολλών ατόμων. Παράδειγμα, αν έρθει ένα πούλμαν, δεν μπορεί να φιλοξενηθεί. Ένα πούλμαν ατόμων. Αυτοί οι περιηγητές, αυτοί οι οποίοι έρχονται για λίγο, οι ταξιδιώτες, καταλήγουν μετά στα παράλια, κατεβαίνουν κάτω, στους νέους πόρους? Μπορεί να έρχονται από Θεσσαλονίκη. Γίνονται πάρα πολλές εκδρομές από Θεσσαλονίκη, από Αθήνα, από Λάρισα ή από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Έρχονται, επισκέπτονται το χωριό, γίνεται η ξενάγηση, τρώνε. Πού μπορούν να ξεναγηθούν, μπορούμε να... Ναι, φυσικά. Μπορούν να ξεναγηθούν πρώτα-πρώτα στο Μουσείο Ίνου και Αμπέλου. Η Ραψάνη έχει Μουσείο Ίνου και Αμπέλου. Μπορούν να ξεναγηθούν στο σπίτι του Συλλόγου των Γυναικών, οι οποίες μπορεί και φυσικά να τους δώσουν και προϊόντα τα οποία παράγουν οι ίδιες. Μπορούν να φιλοξενηθούν στη βιβλιοθήκη. Να γνωρίσουν τη βιβλιοθήκη της Ραψάνης, διότι έχει μια πολύ σημαντική βιβλιοθήκη. Είναι ένα πατάρι πάνω από την κοινότητα, με πολλούς τόμους, χιλιάδες τόμους βιβλίων, από δωρεές και από... Σύγχρονους ή και παλιότερους? Και παλιότερους και σύγχρονους. Υπάρχουν και δωρητές δηλαδή, αλλά υπάρχουν και παλέτυπα. Ναι. Επίσης μπορεί να γίνει ξενάγηση περίπατος, που αφορά, λογοτεχνικός περίπατος που αφορά τον Καραγάτσι, γιατί η Ραψάνη έχει σχέση με τον Καραγάτσι. Ο Καραγάτσης περνούσε τα καλοκαίρια του εκεί πέρα, την παιδική του ηλικία και η οικογένεια του Καραγάτσι. Εξάλλου ξέρουμε όλοι ότι το όνομα, το επίθετό του, αυτό που υιοθέτησε, δεν ήταν το πραγματικό του επίθετο, ήταν Ροδόπουλος. Πήγαινε και καθότανε, ναι, στο Καραγάτσι, στο Αγίου και όχι μόνο, αλλά και ο ίδιος άλλωστε το δηλώνει σε γραπτά του κείμενα για το επίθετό του αυτό, αλλά και υπάρχουν και γύρω στα 8 με 10 διηγήματα τα οποία διαδραματίζονται αποκλειστικά στη Ραψάνη. Δηλαδή πλέον είναι γεγονός ότι μπορούμε και να μιλήσουμε για τον Καραγάτσι. Έχουμε βρει άλλωστε και τελευταία αρκετά στοιχεία σε άρθρα, σε εφημερίδες, τα οποία επιβεβαιώνουν ακόμη περισσότερο όλα αυτά που ξέραμε μέχρι τώρα ως προφορικές παραδόσεις. Μάλιστα. Κυρία Βλαχοστέριου, κάναμε έναν πολύ όμορφο περίπατο στην όμορφη Ραψάνη, ούτως ή άλλως είναι πολύ όμορφη η Ραψάνη, πολύ ωραία η τοποθεσία της. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, αν δεν έχετε αντίρρηση, με αυτή την έκθεση του φιλοξηρικού. Τι είναι αυτό, γιατί νομίζω ότι αυτή η έκθεση σας παρότρινε να συνεχίσετε να κάνετε την έρευνα, γιατί πρόκειται για ένα άρθρο που είναι πλουσιότατο και αξίζει τον κόπο τα πιο σημαντικά κομμάτια του να τα δώσουμε απόψε στον κόσμο. Ναι. Αυτό ήταν το τελευταίο ερέθισμα για να προκύψει να προκύψουν αυτά τα κείμενα. Φυσικά το πρώτο ερέθισμα προέρχεται σχετικά με το κρασί και το αμπέλι στη Ραψάνη, προέρχεται από την οικογένεια, γιατί ο παππούς ασχολιόταν με το αμπέλι, ο πατέρας μου επίσης για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα με το αμπέλι. Αυτό ήταν το πρώτο ερέθισμα. Το δεύτερο ερέθισμα ήταν που έτσι μου τόνωσε μου έδωσε ένα αίσθημα περηφάνειας. Ήταν όταν για πρώτη φορά εκπαιδευτικός στην Γερμανία. Άκουσα Γερμανό συνάδελφο να ξέρει ότι υπάρχει ραψανιώτικο κρασί και ότι του αρέσει πάρα πολύ. Χαρά λοιπόν. Λοιπόν, μια χαρά έτσι ιδιαίτερη. Τονώθηκε το πατριωτικό. Βέβαια, όταν είσαι στο εξωτερικό κιόλας. Ναι. Και κάποιος μιλάει για την πατρίδα σου. Έτσι. Το τρίτο ερέθισμα ήταν το 1987-88, αν δεν κάνω λάθος,
στο γυμνάσιο Αμπελώνα. Η λέξη Αμπελώνας κάτι λέει. Ενδεικτικό. Ναι, με μία συνάδελφο η οποία είχε ήδη γνωρίσει την περιβαλλοντική εκπαίδευση στη Γερμανία, την κυρία Παναγιωτίδου, η οποία αργότερα ήταν και υπεύθυνη περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Αρχίσαμε να συζητάμε πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε την περιβαλλοντική εκπαίδευση μέσα από τα μαθήματα του σχολείου και κάναμε ένα πλάνο το κρασί να το δούμε από όλες τις απόψεις, από τη λογοτεχνία, την χημεία, τα μαθηματικά, την ιστορία, τα καλλιτεχνικά μαθήματα. Ήταν πραγματικά ένα πρωτοπόρο για την εποχή εκείνη σχέδιο. Το σχεδιάσαμε, συζητήσαμε. Βέβαια μπορώ να πω ότι έμεινε στα χαρτιά, παρέμεινε ως κείμενο και ως ερέθισμα, το οποίο ξεθάφτηκε μετά από πολλά χρόνια, γιατί ήδη εγώ είχα αρχίσει να μαζεύω υλικό, με το σκεπτικό ότι κάποια στιγμή ίσως αυτό θα μπορούσε να υλοποιηθεί. Πέρασαν αρκετά χρόνια και τώρα τα τελευταία χρόνια μέσα από το Μορφωτικό Σύλλογο πάντα είχαμε την ανάγκη να προβάλλουμε το κρασί. Το 2022 κλείνανε 50 χρόνια που το κρασί Ραψάνης αναγνωρίστηκε ως ΟΠΑΠ, ονομασία προέλευσης ανωτέρας ποιότητας, και σκεφτήκαμε αυτά τα 50 χρόνια να τα γιορτάσουμε με κάποιες εκδηλώσεις που θα κάναμε στο χωριό, ώστε και οι νεότεροι να μάθουν τι ακριβώς σημαίνει ραψανιώτικο κρασί. Και έτσι μέσα από το Μορφωτικό Σύλλογο σκεφτήκαμε να κάνουμε διάφορες δραστηριότητες, οι οποίες βέβαια ομολογώ ότι πήγαν πίσω λόγω της πανδημίας, και έτσι προέκυψε το κείμενο αυτό, το οποίο βεβαίως ζητήσαμε, είδαμε ότι υπήρχε μία μελέτη στο αρχείο της κυρίας Σταυρούλας Κουράκου. Η κυρία Σταυρούλα Κουράκου είναι η γυναίκα εκείνη η οποία μέσα από διεθνείς οργανισμούς και μέσα από θέσεις κλειδιά στα Υπουργεία, όταν βρισκόταν ως διευθύντρια του Ινστιτούτου Ίνου, προώθησε πάρα πολύ τα κρασιά να έχουν τόπο, να προβάλλεται ο τόπος, η τοπονημία. Το κατόρθωσε, ναι, και έτσι το κρασί Ραψάνης ήταν ένα από τα πρώτα, ανάμεσα 6 ήταν συνολικά αυτά τα οποία το 1971 καθιερώθηκαν ως κρασιά ΟΠΑΠ. Σε ένα βιβλίο της λοιπόν διάβασα εγώ ότι υπήρχε μία μελέτη, ένα βιβλίο της που ασχολόταν με το ξινόμαυρο. Διάβασα ότι υπήρχε μία μελέτη η οποία ήταν στα αζήτητα, δεν της την είχε ζητήσει κανείς μέχρι τώρα. Αμέσως ως σύλλογος δραστηριοποιηθήκαμε, στείλαμε επιστολή, αν μπορούσαμε να έχουμε τη μελέτη αυτή. Η κυρία Κουράκου αμέσως ανταποκρίθηκε, μας έστειλε τη μελέτη και εκεί είδαμε ότι έχει πάρα πολλά ιστορικά στοιχεία σχετικά με τη Ραψάνη. Από το 1938 που η φιλοξήρα, μια ασθένεια, κατέστρεψε όλα τα αμπέλια της Ραψάνης και φυσικά και της γύρω περιοχής. Και όχι μόνο της Ραψάνης. Ναι, όχι μόνο, και της γύρω περιοχής. Οπότε άρχισε να καλλιεργείται η ιδέα ότι πια ήρθε ο καιρός να κάνουμε κάτι γραπτό, να μείνει. Ήδη υπήρχε πάρα πολύ υλικό και στη βιβλιοθήκη, από προφορικές μαρτυρίες, από γραπτά κείμενα. Εγώ ήδη είχα συγκεντρώσει, όπως σας είπα προηγούμενα, ένα υλικό το οποίο υπήρχε. Υπήρχε μια πολύ σημαντική αρθογραφία της κυρίας Κουράκου στην εφημερίδα Την Καθημερινή σχετικά με το κρασί. Γνωστή, ναι, τα οποία όλα τα είχα συγκεντρωμένα. Και φυσικά το Θεσσαλικό ημερολόγιο, με όλες τις δημοσιεύσεις που έκανε κατά διαστήματα, και έδινε πάρα πολλές πληροφορίες. Και έτσι μπήκαν όλα στη σειρά και προέκυψαν αυτά τα δύο κείμενα. Το ένα κείμενο αφορά την αμπελοκαλλιέργεια και το δεύτερο κείμενο αφορά άλλες πληροφορίες που δίνει ο ελεγκτής σχετικά με τη Ραψάνη και με άλλες καλλιέργειες. Ο φιλοξηρικός αυτός ελεγκτής ήταν από την Αβερόφιο Γεωργική Σχολή, ο οποίος είχε έρθει για να καταγράψει τα προβλήματα, τις ζημιές όλες αυτές και να κάνουν έρευνες στο έδαφος, να δουν τι μπορεί πλέον να ευδοκιμήσει στη Ραψάνη, να δώσει τις οδηγίες του και να ξεκινήσει η αναμπέλωση, όπως λέγανε. Ναι. Εμείς τώρα έχω γοητευτεί από το λόγο σας, κύριε Βλαχοστέριου, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να μου πείτε
οι έρευνες έδειξαν ότι η αμπελοκαλλιέργεια είναι βαθιά στο χρόνο. Σε ποια εποχή, ας πούμε, ότι μπορούμε να ξέρουμε πια ότι οι κάτοικοι της περιοχής φύτευαν την άμπελο και φτιάχναν το κρασί. Γιατί αυτό το οποίο ξέρουμε είναι ότι ο Διόνυσος λατρευόταν σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Το ίδιο λοιπόν και σε εμάς και στην περιοχή, και ξέρουμε ότι κρασάκι, δόξα τω Θεώ, και στη Ραψάνη και στον Τύρναβο και αλλού σε άλλα μέρη υπάρχει. Για την Ραψάνη λοιπόν, από πότε χρονολογείται η καλλιέργεια, το ξέρουμε? Ναι, μέχρι στιγμής έχουμε πληροφορίες. Πριν αρχίσουμε να ψάχνουμε βαθιά στον χρόνο, ναι, ξέραμε ότι η αμπελοκαλλιέργεια στη Ραψάνη άρχισε τον 19ο αιώνα με βάση τις πληροφορίες που είχαμε από τους περιηγητές. Ναι. Πάρα πολλοί περιηγητές περιγράφανε το κρασί το οποίο γεύτηκαν στα αμπελάκια και στις γύρω περιοχές, με μικρές αναφορές στη Ραψάνη. Απλά ο Λεωνάρδος ανέφερε ότι στα 1838 ότι η Ραψάνη περιτριγυριζόταν από αμπέλια. Ναι. Εδώ όμως, θα σου πω, πριν συνεχίσουμε, ότι οι περιηγητές και θα έλεγα ότι αρκετοί από αυτούς δεν ήταν και ιδιαίτερα εγωιτευμένοι από το κρασί. Μάλιστα έλεγαν ότι στο τέλος τους αφήνει μια πικρή γεύση, και μάλλον αφορούσε την ρετσίνα. Τη ρετσίνη που έριχναν στο κρασί για να διατηρείται, και γι' αυτό και δεν τους άρεσε ιδιαίτερα. Αλλά γνωρίζουμε ότι τελικά γινόντουσαν λάτρεις και της ρετσίνας οι ξένοι. Ίσως, ναι, μπορεί να ήταν και αυτό. Όμως οι έρευνες, όπως αναφέρθηκα στο Θεσσαλικό ημερολόγιο νωρίτερα, ο κύριος Σπανός μας είχε δώσει, ο διευθυντής του Θεσσαλικού ημερολογίου, μας είχε δώσει πληροφορίες ότι υπάρχουν απογραφές στα Οθωμανικών αρχείων που μπορούμε να προμηθευτούμε και να δούμε τα στοιχεία που μας δίνουν σχετικά με τη Ραψάνη. Το κάναμε. Στα συνέδρια που διοργάνωσε ο Μορφωτικός Σύλλογος Ραψάνης υπήρχαν εισηγήσεις, και εκεί λοιπόν μάθαμε ότι έχουμε την πρώτη αναφορά για κρασί, γιατί πληρώναν φόρο στον τιμαριούχο στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ήταν στα 1485. Άρα λοιπόν, ενώ πρώτα ξέραμε, το μόνο γραπτό στοιχείο ήταν ή κάποιες αναφορές των περιηγητών. Ήταν μία αναφορά στο κατάστοιχο του 1778, στο κατάστοιχο του Αγίου Αθανασίου, που η Ραψάνη την χρονιά εκείνη δεν είχε κρασί δικό της, πιθανόν για κάποιους λόγους που δεν είχαν παραγωγή, ασθένειες, ποιος ξέρει, ναι. Προμηθεύτηκαν κρασί θαναθιώτικο, από ό,τι λένε, δηλαδή από την Αθανάτη, από την σημερινή Μελίβια Αγιάς. Οπότε με τα συνέδρια και με τις πληροφορίες της νεότερες πάμε πίσω στον 15ο αιώνα, 1485. Αν υπάρχουν οι πρώτες αναφορές, γραπτές πια, για καλλιέργεια της αμπέλου. Ελπίζω και εύχομαι να βρεθούν ακόμη παλιότερες σε μελλοντικές έρευνες. Το ελπίζουμε. και τι άλλο μπορούμε να πούμε σχετικά? Αυτό που μου έκανε εντύπωση, και νομίζω ότι το κουβεντιάσαμε και μαζί, μία λέξη την οποία αγνοούσα και την παραθέτεις εδώ, γιατί βρέθηκαν τα γίγαρτα σε μία ανασκαφή. Σε τι, πού βρέθηκαν, για πες μου. Και τι είναι τα γίγαρτα, για να μαθαίνουν και οι τηλεθεατές μας. Ναι. Όταν ξεκίνησε την μελέτη για τη Ραψάνη, διαπίστωσα ότι οι περιηγητές είχαν αναφορές και για τη γύρω περιοχή. Εν τω μεταξύ, τα μέχρι τώρα στοιχεία τα οποία είχα συγκεντρώσει έδειχναν ότι όλη η περιοχή του Κάτω Ολύμπου είχε καλλιέργεια κρασιού. Και φυσικά στην περιοχή από τον Πλαταμόνα, και ξεκίνησε μετά στο σκεπτικό μου, στο κείμενο,
Να ξεκινήσω από την περιοχή του κάτω Ολύμπου. Ξεκίνησα λοιπόν από τον Πλαταμόνα, από εκείνη την περιοχή που έγιναν ανασκαφές, γιατί και εμένα μου έκανε εντύπωση ότι βρήκαν τα λεγόμενα γίγαρτα. Είναι τα κουκούτσια από τα σταφύλια, τα οποία βρήκαν σε πιθάρια, σε μια έπαυλη, η οποία έπαυλη ανασκάφηκε στην περιοχή εκεί πέρα ανάμεσα Πλαταμόνα και Σκοτίνα, με πάρα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία, οι ανασκαφές που προέκυψαν. Και ξεκινώντας από εκεί ερχόμουν πιο κοντά προς τη Ραψάνη, οπότε εκεί μετά συνάντησα το τοπονύμιο Αμπελική στην περιοχή ανάμεσα Στόμιο και Ομόλιο, τα Αμπελάκια, άλλο τοπονύμιο, οι πληροφορίες από την περιοχή των Βρυμενών για νομίσματα που βρέθηκαν εκεί, που είχαν το έμβλημα, το σταφύλι επάνω. Οι πληροφορίες τις οποίες βρήκα μέσα από κείμενα της κυρίας Σδρόλια για την καλλιέργεια του κρασιού στην περιοχή της Αγιάς, και φυσικά οι ανασκαφές που γίνανε με την σύραγγα των τεμπών πάνω από τα τέμπη. Εκεί η κυρία Σδρόλια σε μελέτη της αναφέρει ότι βρέθηκε λινός. Λινός είναι το πατητήρι. Ναι. Οπότε φαίνεται ότι σε όλη την περιοχή γύρω-γύρω υπήρχαν αμπελώνες, αμπέλια, και εκείνο που έκανε εντύπωση βέβαια ήταν ότι όλοι οι περιηγητές ανέφεραν, ενώ έχουν πάρα πολλές περιγραφές για την κοιλάδα των τεμπών, αναφερόταν στα κλίματα, τις κλιματσίδες, οι οποίες ήταν σκαρφαλωμένες πάνω σε δέντρα, πάνω σε βάτα, πάνω σε πλατάνια. Αυτό βέβαια μου κίνησε έτσι την περιέργεια, τι ήταν ακριβώς αυτό, και φυσικά την απάντηση τη βρήκα μετά στα κείμενα της κυρίας Κουράκου, η οποία είχε δημοσιεύσει ένα κείμενο στην Καθημερινή, η οποία έλεγε ότι οι πρώτες καλλιέργειες, οι πρωτόγονες καλλιέργειες δεν ήταν αμπέλια τα οποία φυτεύαν με τη μορφή τη σημερινή. Τα αμπέλια βγαίνανε, τα βλαστάρια όλα, και σκαρφαλώναν πάνω στα δέντρα, και από εκεί οι άνθρωποι παίρναν τους καρπούς, και στη συνέχεια μετά άρχισαν να τα οριοθετούν και να τα καλλιεργούν. Ναι, να παίρνει η μορφή του αμπελώνα που ξέρουμε σήμερα. Που γνωρίζουμε και που εξυπηρετεί και τις ανάγκες και της συγκομιδής, για να φτάνουν πιο πολύ εύκολα. Αυτό όμως που μου έκανε εντύπωση είναι ότι γράφεις κάπου ότι μαζί με τα ήμερα υπήρχαν και τα άγρια. Τα άγρια αμπέλια που αναπτύσσονταν, άραγε δηλαδή δεν ξεχώριζαν στην αρχή αν ήταν ήρεμα ο καλλιεργητής, τα άφηνε όλα ή άφηνε το ένα να στηριχτεί πάνω στο άλλο? Ίσως άφηνε το ένα να στηριχτεί πάνω στο άλλο, ίσως στην πορεία διαπίστωνε πώς αναπτύσσεται το άγριο, πώς μπορεί να το ημερέψει. Εδώ μπαίνουν άλλες τεχνικές, τις οποίες εγώ βέβαια δεν κατέχω. Πιστεύω όμως ότι όλα αυτά προέκυψαν μέσα από την παρατήρηση. Δηλαδή ο καλλιεργητής παρατηρούσε τι ακριβώς συμβαίνει, έβλεπε, και με την εμπειρία του μετά προσπαθούσε να βελτιώσει τα πράγματα. Ναι. Να μας πεις, να πούμε στους τηλεθεατές, τι βρέθηκε στην θέση Κομπολόη. Ναι, στην περιοχή εκεί ανάμεσα Σκοτίνα και Πλαταμόνα. Ναι. Εκεί βρέθηκε μια έπαυλη, εκεί βρέθηκαν τα γίγαρτα που σας είπα νωρίτερα, και μάλιστα βρήκαν και μια ρόγα από σταφύλι. Ναι, ήταν εντυπωσιακό. Δηλαδή τα γίγαρτα τώρα, τα κουκούτσια, υπήρχαν γενικά και τα τσάμπουρα και άλλα, και γιατί βρέθηκαν μόνο σπόροι? Οι σπόροι επέζησαν? Δηλαδή, ναι, επέζησαν. Στα χρόνια. Επέζησαν έτσι μέσα στα πιθάρια που τα βρήκαν με την αρχαιοβοτανολογία, η οποία ψάχνει και έρευνα. Ναι. Όχι μόνο, και από άλλους, και σπόρια από άλλες καλλιέργειες, και από δημητριακά, ναι. Και ανάμεσα σε όλα αυτά και μία ρόγα από σταφύλια, έτσι καταγράφει η αρχαιολογική υπηρεσία, η οποία έκανε τις έρευνες. Η οποία δίνει φοβερές πληροφορίες πάντα. Και εκείνο που εντυπωσιάζει είναι ο πυθεώνας. Η λέξη πυθεώνας, που πυθεώνα επίσης βρήκανε και στα τέμπη. Η κυρία Σδρόλια περιγράφει στην έρευνά της. Ήταν πολλά πιθάρια, μεγάλα, τεράστια πιθάρια, τα οποία τα σκάβαν κάτω στη γη
τα βάζαν εκεί για να διατηρείται με την υγρασία και με τις συνθήκες της καλλιέργειας του κρασί και μάλιστα σε απόσταση το ένα από το άλλο, ώστε αν στον έναν πυθεώνα, στο ένα πιθάρι το κρασί ήταν μολυσμένο ή χαλασμένο, να μην επηρεαστεί και το άλλο. Ναι. Εξαιρετικό και μάλιστα καμιά φορά σκεπτόμαστε ότι τι μπορεί να προσφέρει τώρα. Η βοτανολογία με ενδιαφέρει εμένα, η αρχαιολογία και όμως οι επιστήμες. Ναι, διαπλέκονται και βοηθάνε μεταξύ τους. Αξίζει να πω ότι η κυρία Σδρόλια, η προσφορά τους είναι εξαιρετική εκεί στο Διαχρονικό Μουσείο. Προχθές που παρουσίαζαν την αρχαία κουζίνα αναφέρθηκαν και στην παραγωγή κρασιού στην περιοχή, όπως και στην παραγωγή μπύρας, όμως ευελπιστώ κάποια στιγμή να έχω την κυρία εδώ να μας τα πει η ίδια, γιατί ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε, αγαπητή Ευαγγελία, σε ό,τι αφορά την έρευνα εκεί, από πότε, και αν ξέρουμε, από πότε ξεκινάει η εξαγωγή του κρασιού? Στην αρχή φαντάζομαι ότι το παρήγαγαν για προσωπική χρήση ο καθένας. Ναι. Σε μικρές ποσότητες ενδεχομένως, σε μικρές εκτάσεις γης η καλλιέργεια, και σιγά σιγά άρχισε η εξαγωγή και λίγο παραπέρα. Σε ό,τι αφορά τη ραψάνη, έχουμε πληροφορίες για την εμφιάλωση, γιατί θα ήθελα να αναφερθούμε λιγάκι και στον συνεταιρισμό που υπήρχε. Υπάρχει, δεν υπάρχει, πότε ξεκίνησε? Και γιατί στο βιβλίο σας εδώ, στη μελέτη σας, αναφέρεστε και στην σπουδαιότητα ενός ημερολογίου που βρέθηκε, να αναφερθούμε και εκεί. Ναι. Γιατί οι άνθρωποι παλιότερα δεν γνώριζαν όλοι γράμματα. Οπότε το να βρεθεί ένα ημερολόγιο που να αναφέρει πωλήσεις, αγορές, μετακινήσεις, μεταφορές, εργάτες και όχι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, σας έκανα πολλές ερωτήσεις. Όχι, ναι. Σιγά σιγά ναι. να τις πούμε όλες. Το πότε ακριβώς άρχισε το κρασί να φεύγει εκτός ραψάνης, το ξέρουμε από τα ημερολόγια τα οποία είπατε. Δεν ξέρω αν σε άλλα χωριά, μπορεί και στα άλλα χωριά βέβαια, να κρατούσαν οι άνθρωποι ημερολόγια, αλλά στη Ραψάνη έχουμε πολλά ημερολόγια. Να μου πείτε, είναι υποτυπώδης καταγραφή ή είναι συστηματική και δίνει πολλές πληροφορίες? Έχουμε μια συστηματική καταγραφή από τους παντοπόλες, οι οποίοι καταγράφανε τα δευτέρια που λέμε. Ναι, τα δευτέρια, τα κατάστιχα, τα εμπορικά κατάστιχα όπως λέμε, τα οποία δίνουν πάρα πολλές πληροφορίες, τις αγοραπολισίες τις οποίες κάναν και τα οποία φυσικά αποτέλεσαν και αντικείμενο έρευνας της κυρίας Μπουρνόβα, καθηγήτρια στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, η οποία εκπώνησε το διδακτορικό της. Της Ευγενίας. Ναι. Το διδακτορικό της σε σχέση με την Ραψάνη στις αρχές του 20ου αιώνα. Και εκεί έχει πάρα πολλές πληροφορίες και από το διδακτορικό της προέκυψε ένα άλλο βιβλίο, μικρότερο βέβαια, στο οποίο αναφέρεται στα ημερολόγια αυτά και επίσης άλλοι ερευνητές ασχολήθηκαν με τα ημερολόγια που υπάρχουν και γίνανε ανακοινώσεις και σε ημερίδες και σε συνέδρια, οπότε έχουμε καταγεγραμμένο υλικό γραπτό. Εκεί λοιπόν οι άνθρωποι περιγράφουν τις εργασίες τις οποίες κάναν για την καλλιέργεια του αμπελιού. Και όχι μόνο. Περιγράφαν βέβαια και πώς κατέβαζαν το κρασί όταν πια είχαν μεγάλη παραγωγή, πώς κατέβαζαν το κρασί κάτω στο σταθμό Ραψάνης. Βέβαια, γιατί είναι βουνό. Ναι, το κατεβάζαν και από εκεί το προωθούσαν στις αγορές της Λάρισσας, της Θεσσαλονίκης, Βόλο. Εκεί δηλαδή ήταν τα πρώτα... η πρώτη σταθμή που πήγαινε το κρασί. Το κρασί. Ναι. Και μιλάμε για μια εποχή όπου το κρασί δεν ήταν εμφιαλωμένο. Όχι. Αλλά πήγαινε σε βαρελάκια. Πώς το μετέφεραν, σε νταμιτζάνες? Σε νταμιτζάνες, είναι οι λεγόμενες νταμιτζάνες. Ναι, το μετέφεραν. Γνωστές, ναι. Αλλά και βέβαια είναι και τα ασκιά, τα σακιά. Τα ασκιά, τα δέρματα. Τα δέρματα, ναι, τα δερμάτινα ασκιά από τα ζώα. Ναι, εκεί τα μετέφεραν. Μάλιστα. Μετά από κατάλληλη επεξεργασία,
Τα γεμίζαν και τα κατεβάζαν κάτω οι λεγόμενοι κυρατζίδες. Οι κυρατζίδες. Εδώ λιγάκι να σου πω, εσύ επειδή είσαι και από οικογένεια, να σε ρωτήσω, το κρασί που μεταφερόταν ήτανε καινούριας παραγωγής ή υπήρχε πιθανότητα να είχε μείνει και από την προηγούμενη χρονιά? Όχι, είχαν αυτές τις δυνατότητες? Δεν είχαν. Δεν είχαν, όχι. Σήμερα έχουν τέτοιες δυνατότητες το κρασί να παραμείνει περαιτέρω. Ναι. Αλλά την περίοδο εκείνη όχι, δεν είχαν τέτοιες δυνατότητες. Ήταν το κρασί της χρονιάς το οποίο έπρεπε να φύγει και το οποίο έφευγε. Το οποίο έφευγε και τώρα μια άλλη ερώτηση, γιατί εγώ δεν γνωρίζω τη διαδικασία. Πόσο καιρό έπρεπε να μείνει μετά από το πατητήρι? Γιατί έχω ακούσει πως εάν το μεταφέρει κανείς αμέσως μπορεί να εκραγεί το μπουκάλι που θα το έχει μέσα ή να πεταχτεί ο φελός, γιατί υβράζει το κρασί εντωμεταξύ, έχει τους βαθμούς του. Ναι, εάν θυμάμαι καλά πρέπει να είναι ένα εξάμηνο. Αλλά αυτές οι τεχνικές λεπτομέρειες, να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν εστίασα τόσο πολύ σε λεπτομέρειες τεχνικές, ίσως γιατί μου ξέφευγαν κάποια πράγματα ή δεν τα γνώριζα. Αυτά τα ξέρουν πάρα πολύ καλά οι αμπελουργοί, αυτοί οι οποίοι έχουν κάνει, είχαν κάνει και παλιά τους συνεταιρισμούς και τώρα επίσης έχουμε καινούριο συνεταιρισμό. Οπότε ίσως αυτοί μπορούν να σας δώσουν καταπληκτικές πληροφορίες και για το πώς γινόταν η μεταφορά παλιά με τα σακιά, με τα ασκιά που λέμε, και πόσο χρόνο διατηρείται και τι επεξεργασία, γιατί και τα βαρέλια για να διατηρήσουν το κρασί και να το κρατήσουν θέλουν ειδικό πλύσιμο μέσα, ειδική επεξεργασία. Το είδα, το διαπίστωσα σε μια φωτογραφία που έχεις και που έκανε εντύπωση ότι πρέπει να μπει μέσα, είναι τόσο μεγάλα που μπαίνει μέσα ο άνθρωπος που πρέπει να τα καθαρίσει. Τεράστια, ναι. Και νομίζω ότι θα είναι μεγάλη μου χαρά να έχω εδώ στην παρέα μια άλλη φορά κάποιον από τους κυρίους που έχουν φτιάξει τον καινούριο συνεταιρισμό. Αλλά για να πούμε λίγο και για τον παλιό. Παλιοί, ναι, υπήρχαν συνεταιρισμοί, υπήρχαν κατά διαστήματα και μάλιστα η πρώτη, έτσι θα έλεγα, κίνηση για να αντιμετωπιστεί το κρασί επιστημονικά υπήρξε στα 1900. Σε μια εφημερίδα της Λάρισσας, Σάλπινγκς. Ναι. Έχουμε αναφορά. Ναι, έχουμε αναφορά ότι ιδρύθηκε ο Σύλλογος Πρόοδος και ένας από τους στόχους του συλλόγου αυτού ήταν να μάθουν τα παιδιά την τέχνη του αμπελουργού, την τέχνη της συνοποίησης. Χρηματοδοτούσαν δηλαδή τα παιδιά να πάνε να φύγουν από τη Ραψάνη, να πάνε όπου υπήρχαν σχολές, τέλος πάντων, τη δυνατότητα εκείνη για να μάθουν την παραγωγή του κρασιού. Κάτι περισσότερο από αυτά που γνώριζαν οι ίδιοι. Κάτι περισσότερο από αυτά που ξέραν οι ίδιοι. Ήδη δηλαδή από τα 1900 έχουμε αυτή την πληροφορία. Που σημαίνει ότι. Και φιλοπρόοδοι άνθρωποι. Ναι. Ίσως το γεγονός ότι έφευγαν με το εμπόριο και πήγαινε και λίγο παραπέρα και γνώριζαν ανθρώπους, αυτό να τους έκανε περισσότερο με την ανάγκη να μάθουν. Ναι. Γενικώς υπήρχε μια πνευματική παράδοση. Υπήρχε σχολή της Ραψάνης στα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας. Ίδιας ίσης αξίας με τη σχολή του Τρινάβου, των Αμπελακίων. Υπήρχε ένα πνευματικό υπόβαθρο. Δηλαδή οι άνθρωποι ψάχναν, προσπαθούσαν να βρουν τρόπους. Πρώτα είχαν την μεταξοκαλλιέργεια. Όταν άρχισε η καταστροφή του μεταξοσκόλικα και δεν υπήρχε πια η δυνατότητα αυτή, ίσως στράφηκαν πολύ πιο έντονα μετά στην άμπελοκαλλιέργεια. Όταν καταστράφηκε, και να μιλήσουμε και λιγάκι για την φιλοξήρα και για τη μελέτη αυτή. Άλλωστε η μελέτη αυτή προέκυψε πολύ ωραία πράγματα. Όταν συνέβη αυτή η φιλοξήρα και καταστράφηκαν τα αμπέλια, πού αναζήτησαν καινούρια? Εδώ έπαιξε μεγάλο ρόλο φυσικά το Υπουργείο Γεωργίας της εποχής εκείνης. Μιλάμε για λίγα 2-3 χρόνια πριν τον πόλεμο του 40, δηλαδή τότε χτύπησε η φιλοξήρα στα 1938, ίσως και νωρίτερα σε άλλες περιοχές. Και αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να ξεκίνησε από την Μακεδονία, αλλά βασικά στη Ραψάνη μεταδόθηκε από τον Τύρναβο.
1938. Ναι, έχω στο πρόγραμμά μου να προσκαλέσω κάποιον άλλον ερευνητή σαν και εσένα, ο οποίος ασχολήθηκε με την αμπελοκαλλιέργεια στην Κρανιά Ελασσόνος και ο οποίος και αυτός στη μελέτη του αναφέρεται στην φιλοξήρα. Για να δούμε, και εκεί θα έχει ενδιαφέρον να δούμε από πού ξεκίνησε, ίσως ήρθε απ' έξω. Από τη Βόρεια Ελλάδα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς το σημείο στο οποίο εστίασαν για πρώτη φορά. Βρήκα κάποια πηγή, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μου διαφεύγει. Ναι. Οπότε το Υπουργείο Γεωργίας μέσω της Αβεροφύου Σχολής εδώ έστειλε τον φιλοξηρικό ελεγκτή, όπως λεγόταν, ο κύριος Ποτηριάδη, ναι. Ο οποίος έκανε την έρευνά του στην Ραψάνη και κατέγραψε σε μία μελέτη πάνω από 70-80 σελίδες όλες τις έρευνες τις οποίες έκανε σχετικά με το έδαφος, με το κλίμα, τις κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούσαν, για να δουν πώς θα γίνει η αναμπέλωση. Και εκεί μετά κατέληξαν στα αμερικανικά, έτσι τα λένε, αμερικανικά υποκείμενα, δηλαδή ο βασικός κορμός του κλίμα, πάνω στο οποίο μπόλιασαν, έκαναν μπόλιασμα. Δηλαδή, τις ντόπιες ποικιλίες μετά. Στα παλιά κούτσουρα έβαλαν καινούργια. Όχι στα παλιά κούτσουρα, υπήρχαν ήδη κούτσουρα, υπήρχαν ήδη άλλα καινούργια. Καινούργιες βάσεις. Καινούργιες βάσεις, ναι, καινούργιες. Οι βάσεις οι παλιές ήταν ήδη άρρωστες, δεν είχε μείνει τίποτα. Και προσπάθησαν σε αυτά τα καινούργια, όπως τα λένε, αμερικανικά υποκείμενα, τα οποία πρέπει να πήραν από την Αμερικανική Σχολή πάνω της Θεσσαλονίκης. Ναι. Εκεί πάνω κάναν το μπόλιασμα με τις ντόπιες ποικιλίες οι οποίες υπήρχαν στη Ραψάνη. Και βασικά τις τρεις βασικές ποικιλίες αυτές που λέμε, το ξινόμαυρο. Άρα είχε μείνει κάποιο υλικό, είχαν σωθεί κάποιες. Είχαν σωθεί, ναι, κάτι σώθηκε, σε ιδιώτες, όχι σε εκτάσεις μεγάλες. Ίσως σε ελάχιστα κούτσουρα, σε κάτι τέλος πάντων, και βρήκαν τον τρόπο να κάνουν το μπόλιασμα με τις παλιές αυτές ποικιλίες. Και αναφερόμαστε σε ποιες ποικιλίες? Το κρασάτο. Στη Ραψάνη υπήρχαν πάρα πολλές ποικιλίες. Πάρα πολλές. Για να δούμε. Καταγράφονται μέσα, είναι ένα κατεβατό από ονόματα, ναι. οι οποίες εξακολουθούν σε κάποια αμπέλια, πολύ λίγα έτσι, να καλλιεργούνται ακόμη. Το σταυρωτό, το κρασάτο, το ξινόμαυρο, το σταυρωτό και το κρασάτο είναι οι τρεις βασικές ποικιλίες που φτιάχνουν αυτή τη στιγμή το κρασί pop. Προστατευόμενη ονομασία προέλευσης. Μόνο από αυτά. Μόνο από αυτά. Ενώ εδώ, θα μου επιτρέψεις να διαβάσω, ναι, γιατί απ' έξω δεν μπόρεσα να τα μάθω. Λοιπόν, εκτός από το κρασάτο που είναι το ντόπιο, λέει Ραψάνης, νιάουστα, αμπελακιώτικο, καρτσιώτης, μισάουρο, κασανδρινό, αγιομαυρίτικο, κουμιώτικο, λιμνιώτικο, βολιώτικο. Αυτά είναι τα μαύρα. Θεωρώ ότι όσα έχουν ονομασία προέλευσης, θα έλεγα, δηλαδή βολιώτικο, λιμνιώτικο, ήρθαν από εκεί, τα φέρατε από εκεί. Τα κλίματα ή όχι. Ναι, έτσι δηλώνουν τον τόπο καταγωγής τους. Από εκεί πρέπει να ήρθανε. Και σε ό,τι αφορά τα άσπρα σταφύλια, κολοκυθάδες, πρικνάδι, κουκούλι, παρμάκια, ροδίτες, μπατίκι, κοζοζούμι. Και αυτά αναφερόμαστε πάντα στα φύλλα που κάνουν κρασί. Όχι, είναι και τα επιτραπέζια. Είναι και επιτραπέζια εδώ. Ναι, είναι και επιτραπέζια. Να ρωτήσω, μόνο με επιτραπέζια μπορούμε να κάνουμε κρασί? Ή δεν θα έχει την ποιότητα? Όχι, για το κρασί είναι οι ειδικές ποικιλίες. Τις ποικιλίες του κρασιού όπως μπορούμε να τις φάμε. Ή όχι, μπορούμε. Και φυσικά στη Ραψάνη τώρα, μια και μιλάμε για σταφύλια μαύρα, σταφύλια άσπρα, το κρασί για το οποίο έγινε γνωστή η Ραψάνη και το ξέρουμε όλοι, ήταν το μαύρο ή το λευκό? Το μπρούσκο, έτσι, το κόκκινο. Το κόκκινο, ναι. Ενδιάμεσο ροζέ υπήρχε? Όχι. Όχι. Έγινε ποτέ προσπάθεια? Εγώ δηλαδή από μικρή που έχω την εικόνα του κρασιού θυμάμαι
το μπουκάλι με το κόκκινο κρασί και τα άσπρα συνήθως ήταν για τα επιτραπέζια. Ναι. Έγινε ποτέ προσπάθεια να παραχθεί Αφρόδισίνος? Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το ξέρω αυτό. Θα το ρωτήσω στους κυρίους, που θα χαρώ πολύ να δεχθούν από τα δικά να μιλήσουμε, γιατί θα είχε ενδιαφέρον να δούμε, γιατί ξέρεις, κάποτε είχα ακούσει ότι οι ποικιλίες με τις οποίες ξαναέγιναν τα αμπέλια της Ραψάνης προέρχονταν από τη Γαλλία και όχι από την Αμερική. Εδώ, εάν τα φέραν από τη Γαλλία και τα λέγανε αμερικανικά υποκείμενα, εδώ δεν μπορώ να σας απαντήσω. Φαντάζομαι δεν ξέρω, αλλά φαντάζομαι ότι... όχι φαντάζομαι, η πηγή που... Γιατί και εγώ αναρωτήθηκα γιατί τα λέγανε αμερικανικά υποκείμενα. Πρέπει να ήταν από εκεί. Εκεί λοιπόν σε παλιά βιβλία, τα οποία είχε και ο πατέρας μου από τη δεκαετία του 50 και του 60 τότε που ασχολούνταν, μιλούσαν για κλίματα τα οποία προερχόταν από την Αμερική. Από την Αμερική. Τώρα, με ποιο τρόπο η σχολή τα έφερνε εδώ, πώς και τι λεπτομέρειες τέτοιες, δεν μπορώ να ξέρω. Λοιπόν, αυτό που μου έκανε πολύ θετική εντύπωση στις δικές μου λίγες γνώσεις, ανέτρεχα πάντοτε στις υποσημειώσεις σου, γιατί μου έδιναν πάρα πολλές πληροφορίες. Και τις πληροφορίες ειδικά μου άρεσε πάρα πολύ που έβρισκα πάντα τι σημαίνει, παραδείγματος χάρη, το ξελάκωμα. Σε ένα κούτσορο, σε ένα κλίμα. Τι είναι το ξελάκωμα? Οι εργασίες που γινόταν στα αμπέλια παλιά γινόταν με τα χέρια. Δεν υπήρχε μηχανοκαλλιέργεια. Δεν υπήρχε μηχανοκαλλιέργεια. Σήμερα βέβαια που βάζουν τα σύγχρονα αμπέλια που είναι κρεμασμένα πάνω στα σύρματα και έχουν αποστάσεις τέτοιες που επιτρέπουν να περνάνε τα μηχανήματα από μέσα, τότε γινόταν όλες με τα χέρια. Το ξελάκωμα το κάναν γύρω-γύρω από την ρίζα του από το κλίμα. Για να παίρνει αέρα. Για να παίρνει αέρα, ναι. Σκάβαν βαθιά για να παίρνει αέρα, να μπορεί να έχει και την κατάλληλη υγρασία και το κατάλληλο οξυγόνο, για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Και φυσικά να φύγουν και τα άγρια ζυζάνια γύρω-γύρω. Ο κλαδοκάθαρος λέει. Ναι, τον λέγανε έτσι τότε κλαδοκάθαρο. Ναι, κλαδοκάθαρο. Και το λέει η λέξη. Καθάριζαν τα κλαδιά, δηλαδή τα λέμαργα, τα περιτά. Τώρα το λένε βλαστολόγημα. Α, μάλιστα. Ναι. Τα περιτά δηλαδή. Ναι, ναι, και έπρεπε να γίνει σε μια εποχή. Όλες οι εργασίες γινόταν σε συγκεκριμένες εποχές. Και σε ό,τι αφορά το κλάδημα, βέβαια, δεν πρέπει το φυτό να έχει χυμούς πολλούς, γιατί θα ήταν κρίμα. Πηγαίνουν χαμένα. Ναι, παρατηρεί ο μπελουργός πότε πρέπει να γίνει και το. Γιατί πρέπει να πούμε σε αυτούς που δεν ξέρουν, και εγώ δεν το γνώριζα, γιατί όταν φυτέψαμε στο εξοχικό 2, 3, 4, 5, 6 κλίματα, διαπίστωσα ότι όταν το κλαδεύαμε, όποτε να ήταν, όταν κόβαμε, βλέπαμε ότι δάκρυζε. Η χημεία που υπάρχουν. Η χημεία, δηλαδή βλέπεις ότι το πληγώνεις και δακρύζει το φυτό, πρέπει να γίνεται σε κάποια δεδομένη στιγμή. Σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές, αυτά τα ξέρουν πολύ καλά οι αμπελουργοί. Μετά γράφεις εδώ τα κύπελα. Τα κύπελα, λέει, είναι το κυπελοειδές σχήμα. Ναι, τα παλιά αμπέλια είχαν το σχήμα του κύπελου, δηλαδή έτσι όπως τα κλάδευαν, σου αφήναν βραχίονες επάνω, 3 ή 6 βραχίονες, ώστε να δίνει την εικόνα του κύπελου, ένα κυκλικό, για στο κέντρο να έχει τον χώρο του, για να αεριστεί και να μεγαλώσει και να πέφτει και το φως και ο ήλιος. Ναι. Αυτά τα λέγανε κύπελα, ήταν τα παλιά αμπέλια, αυτά που βλέπαμε πριν από πάρα πολλά χρόνια. Που τώρα όμως τα βλέπουμε να είναι κρεμασμένα σε σύρματα επάνω. Τα αμπέλια. Τώρα τα διαμορφώνουν με άλλο τρόπο. Πώς τις λένε, ναι, πάνω στα σύρματα. Τσιμεντένιους πασάλους. Ναι. Είναι όπως η Σαντορίνη που τα έχει σε στεφάνια κάτω. Ναι, στη Σαντορίνη είναι τελείως διαφορετικά. Εκεί είναι στεφάνια κάτω. Και εκεί η ανάγκη, ο πολύς αέρας τους υποχρέωσε να τα βάζουν κάτω. Ναι, γιατί τα κατέστρεφε ο αέρας. Φυσικά, τα κατέστρεφε. Ναι. Το σκάψιμο, λέει, για τον αερισμό και το θιάφι για το οΐδιο.
Είναι αρρώστιες αυτές που το ίδιο πυρονόσπορος είναι αρρώστιες που. Αυτό θα τα ζητήσω από τους κυρίους που έρθουν για το αμπέλι. Απλά εμείς ακούγαμε, θα θιαφίσουμε τώρα, θα θιαφίσουμε ή θα ρίξουμε γαλαζόπετρα. Αυτές είναι οι έννοιες δηλαδή που ακούγαμε από μικρά. Και ήταν η ορολογία που μας φαινόταν περίεργη. Τι είναι αυτά. Ναι. Και μου φάνηκε... Αλλά τι ρόλο παίζαν και πώς το κάναν και τι διαδικασία. Και θυμάμαι τις μηχανές που βάζαν στην πλάτη και με αυτές ραντίζανε. Οι επιπαστήρες. Ναι, με αυτές ραντίζανε. Τώρα βέβαια έχουν περάσει όλα στα μηχανήματα και εμείς σας πω και στα drones. Κάνουν δοκιμές και κάνουν ψεκασμό και με drones τελευταία. Ναι. Και πάντα αναρωτιόμουν στα εδάφη που έχουν μεγάλη κλίση, τα μηχανήματα τώρα αυτοί πρέπει να είναι μικροκαλλιεργητές που μπορούν. Οι μικροκαλλιεργητές, αυτοί που έχουν 2-3 στρέμματα, που καλλιεργούν 2 στρέμματα, τα καλλιεργούν όχι για να πουλήσουν και να έχουν έσοδα. Τα καλλιεργούν για το μεράκι τους. Για την προσωπική τους ευχαρίστηση, γιατί δεν υπάρχει σπίτι στη Ραψάνη που να μην κάνει κρασί. Το δικό του κρασί. Το δικό του κρασί θεωρούν ότι είναι παράδοση. Αυτό πρέπει να γίνει το δικό του, ο καθένας να κάνει το δικό του κρασί για να δώσει στον φίλο, στον κουμπάρο, στον. Σωστό. Όσους αγαπάς και θέλεις. Όσους αγαπάει, ναι, θεωρείται τιμητικό αυτό. Αυτοί λοιπόν δεν έχουν μηχανήματα. Οι υπόλοιποι που κάνουν συστηματική καλλιέργεια χρησιμοποιούν τα μηχανήματα. Και κυρίως τα αμπέλια είναι επίπεδα πλέον. Δεν μπορεί να είναι στις αναβαθμίδες. Και σε ό,τι αφορά την Ραψάνη. Ναι. Αυτοί που έχουν τα 2 και τα 3 στρέμματα είναι συνήθως οι περιοχές που αναγκαστικά θα τα έχουν στηρίξει με τις αναβαθμίδες, όπως τα πεζούλια, τα πέτρινα πεζούλια. Τις πεζούλες. Ναι, τις πεζούλες. Και μάλιστα βλέπω ότι ασχολήθηκαν αρκετές και κυρίως κυρίες βλέπω εδώ και γράφουν δίνουν τα δικά τους στοιχεία η καθεμιά. Και η κυρία Γαμπριέλα Ασπράκη έκανε και εκείνη επιτόπια έρευνα. Ναι, ήταν μια περίοδος στη Ραψάνη τη δεκαετία του 90, μάλλον από τη δεκαετία του 80, του 86-87 και μετά νομίζω, η Ραψάνη έγινε αντικείμενο έρευνας. Πρώτα είδατε ανέφερα την κυρία Μπρουνόβα, η οποία έκανε το διδακτορικό της με βάση τα δεδομένα, τα ημερολόγια. Τη δεκαετία του 86-87, αν δεν κάνω λάθος, η κυρία Καμιλάκη, η οποία ήταν διευθύντρια στο Λαογραφικό Κέντρο της Ακαδημίας Αθηνών, έκανε επιτόπια έρευνα, ήταν σε αποστολή και έκανε επιτόπια έρευνα σε Κρανιά και Ραψάνη και κατέγραψε πάρα πολλά στοιχεία για όλες τις καλλιέργειες και ειδικά για το κρασί. Μία έρευνα η οποία είναι εν εξελίξη, γιατί πασχίζουμε ως Μορφωτικός Σύλλογος να εκδοθεί αυτή. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και πολλά στοιχεία. Πολλά στοιχεία, γιατί δεν μπορεί κανείς άλλος να ασχοληθεί με αυτά. Πρέπει μόνο από το Λαογραφικό Κέντρο, από εκεί να γίνει, από την Ακαδημία Αθηνών. Εκεί λοιπόν έγινε επιτόπια έρευνα και έχουμε πληροφορίες. Και επίσης τη δεκαετία του 90 η κυρία Ασπράκη, που πρέπει να ήταν τότε μεταπτυχιακή φοιτήτρια ίσως στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων, ήρθε στη Ραψάνη για μεγάλο χρονικό διάστημα, κάθισε νομίζω 20 μέρες περίπου, φιλοξενήθηκε σε ραψανιώτικο σπίτι και εκεί κατέγραφε ό,τι πληροφορίες έπαιρνε σχετικά με το αμπέλι και έκανε την μελέτη για την ραψανιώτικη ταυτότητα. Πώς δηλαδή ο ραψανιώτης δομεί την ταυτότητά του γύρω από το κρασί. Να ρωτήσω, απεικονίσεις έχουμε του κρασιού, του σταφυλιού, του αμπελιού, σύγχρονες, δηλαδή ζωγράφοι σύγχρονοι απεικόνισαν, στην ξυλογλυπτική έχουμε τέτοιου είδους παραστάσεις, στο κέντημα έχουμε. Η κυρία Καμιλάκη τα είδε αυτά, άραγε. Δεν ξέρω εάν έχει καταγράψει τέτοιες πληροφορίες. Απλά σε εισήγηση που έκανε σε συνέδριο που κάναμε, στο τρίτο συνέδριο το ιστορικό που κάναμε, αναφέρει κάποιες πληροφορίες σχετικά με το κρασί. Δεν ξέρω αν έχει πάρει και άλλου είδους τέτοια στοιχεία. Όσον αφορά αν έχουν περάσει στο κέντημα, έχουν περάσει. Και στην ξυλογλυπτική, γιατί υπήρχε εργαστήριο που ασχολιόνταν με την ξυλογλυπτική, ο κ. Κλαδίσιος έκανε ξυλόγλυπτα, είχε μέσα το κρασί, την άμπελο. Την άμπελο.
του Μοναστήριου των Αγίων Θεοδόρων, τώρα που γίνεται η ανακαίνιση μέσα, ναι, των τοιχογραφιών. Εκεί όλα τα διακοσμητικά στοιχεία είναι όλα με το φύλλο του αμπέλι, με το αμπέλι, ναι. Το ξυλόγλυπτο τέμπλο του Αγίου Αθανασίου είναι επίσης με το... Σωστό. Έχει το αμπέλι, το φύλλο, το σταφύλι. Η άμπελος η αληθινή. Ναι. Δεν νομίζω όμως να έχει ασχοληθεί κανείς συστηματικά με αυτό. Ζωγραφική δεν έχω ιδέα. Μας δώσατε όμως μια πολύ καλή ιδέα αυτή τη στιγμή. Χαίρομαι. Γιατί Χαίρομαι. Κάποια φορά με τον Καραγάτση, σε κάποιο συνέδριο που κάναμε για τον Καραγάτση, ο προηγούμενος πρόεδρος είχε απευθυνθεί στην πινακοθήκη και με αφορμή του συνέδριου του Καραγάτση κλήθηκαν ζωγράφοι της Λάρισσας να απεικονίσουν τις επιδράσεις από τον Καραγάτση στο έργο τους. Οπότε, λοιπόν, μια ευκαιρία ως σύλλογος, και εδώ μάλλον θα κλείσουμε την εκπομπή μας, ως σύλλογος να κάνετε μια ημερίδα και να ζητήσετε, προηγουμένως βέβαια, να ζητήσετε ότι θα γίνει μια ημερίδα και να φέρουν ζωγραφιές, χαρακτικά, δεν ξέρω, στα ποτά με την άμπελο, γιατί και θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι, ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Και φυσικά όλα αυτά να σας τα χαρίσουν, να τα έχετε, γιατί όταν είναι διάσπαρτα, πάλι θα αναζητήσει κάποιος να τα βρει, ενώ όταν τα έχει ο σύλλογος θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Και σας το εύχομαι, γιατί το αξίζετε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, θα ήθελα να προσθέσω και το τελευταίο μας ευχάριστο νέο, που το μάθαμε πριν από 1 μήνα περίπου. Επειδή κάναμε όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία είχαμε, κάναμε ένα φάκελο, τον οποίο στείλαμε στο Εθνικό Ευρετήριο της Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς, και πλέον το κρασί Ραψάνης, η αμπελοϊνική παράδοση στη Ραψάνη, έχει καταγραφεί ως στοιχείο της Εθνικής Κληρονομιάς, στην Άειλη Πολιτιστική Κληρονομιά. Μπράβο λοιπόν στη Ραψάνη, μπράβο στους Ραψανιώτες, μπράβο στον Πολιτιστικό Σύλλογο, συγχαρητήριά σας και σε όλα τα μέλη βέβαια του Συλλόγου. Εύχομαι τα καλύτερα, εύχομαι η άμπελος να εφραίνει καρδιές, ψυχές και σώματα, γιατί όχι. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ θερμά. Θα ήθελα να σας πω ότι η εκπομπή μεταδίδεται κάθε Σάββατο στις 8 και να σας προσκαλώ κάθε φορά το Σάββατο να βλέπετε την εκπομπή. Γεια σας φίλες και φίλοι.